Πριν για ένα δέκα, θυμήθηκα ότι στην πρώτη προεδρία Τραμπ ήταν η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Και τότε είχε συναντηθεί με τον Αλέξη Τσίπρα, ο οποίος είχε πει ο τότε πρωθυπουργός ότι ο τρόπος του Τραμπ μοιάζεται διαβολικός, αλλά μάλλον γίνεται για καλό. Ναι, αυτό εντάσσεται προφανώς στο πλαίσιο αυτό που είπα προηγουμένως. Ότι όποιος και να είναι στην ηγεσία των ΗΠΑ, η Ελλάδα οφείλει να συνομιλεί και να προετοιμάζεται για όλα τα ενδεχόμενα. Μάλιστα. Φαντάζομαι αυτό θα κάνει και η σημερινή κυβέρνηση. Σε κάθε περίπτωση, όποιος και να εκλεγεί, πρέπει να το κάνει. Ήδη το προετοίμασε το έδαφος. Ποιος το προετοίμασε? Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Έδωσε τα διαπιστευτήρια και είτε θα ήταν πρόεδρος των Δημοκρατικών είτε των Ρεπουμπλικάνων με τις συναντήσεις που έκανε το προηγούμενο διάστημα. Το έχουν πει ανοιχτά. Ακριβώς. Το κρύβουν. Και ήταν, το ξεκαθάρισε ότι ανεξάρτητα ποιος θα είναι ο επόμενος πρόεδρος, πρωτοπαλίκαρο των ατοικών σχεδιασμών στην ευρύτερη περιοχή, θα συνεχίσει να έχει άρα, η Ελλάδα. Δεν είναι διπλωματική. Όπως... Κάποιοι λένε επιτυχία το γεγονός ότι έχει τόσο καλές σχέσεις και με τους Ρεπουμπλικάνους και με τους Δημοκρατικούς. Άρα έχει θωρακίσει. Το ζήτημα είναι για ποια συμφέροντα. Γιατί αυτή τη στιγμή οι αμερικάνικες εκλογές πραγματοποιήθηκαν σε συνθήκες που είναι πάρα πολύ μεγάλος ο ανταγωνισμός ανάμεσα σε ΗΠΑ και Κίνα. Ποιος θα έχει την πρώτη θέση σε αυτή τη διεθνή κούρσα του ανελαίητου ανταγωνισμού για την πρωτοκαθεδρία στην παγκόσμια καπιταλιστική οικονομία. Σε συνθήκες που κλιμακώνονται δύο πόλεμοι πάνω στην Ουκρανία και κάτω στη Μέση Ανατολή, με την άμεση εμπλοκή των ατοικών δυνάμεων για να υπερασπιστούν τα δικά τους συμφέροντα. Και απέναντι σε αυτή την κατάσταση για τον αμερικανικό λαό για να συζητήσουμε, σε συνθήκες που επιμέρους διαφοροποιήσεις για τις πολιτικές προτεραιότητες, δηλαδή προς τα που θα κατευθυνθούν οι μεγάλες κρατικές επιδοτήσεις σε επιχειρηματικούς ομίλους, ο αμερικάνικος λαός συνεχίζει να βιώνει εκατομμύρια βρίσκονται άστεγοι με άθλιες συνθήκες εργασίας. Άλλωστε, πάνω σε αυτό το έδαφος αναπτύχθηκαν και μεγάλες απεργιακές κινητοποιήσεις. Άρα, να πούμε και ένα μπράβο στην Ευρώπη, που έχει ένα κοινωνικό πρόσωπο πολύ καλύτερο από αυτό της Αμερικής. Τις ίδιες καταστάσεις ζήσανε και εδώ. Και αν θέλετε, να σας το πω και διαφορετικά. Κοινωνικών υπηρεσιών, κοινωνικού κράτους. Δημοκρατικοί και Ρεπουμπλικάνοι από κοινού ήταν που ψηφίσανε την καταστολή των κινητοποιήσεων για την αλληλεγγύη στον Παλαιστινιακό λαό. Από κοινού ψηφίσανε στο Κοινοβούλιο την απεργία των εργαζομένων στους σιδηροδρομικούς. Αυτά ισχύουν και σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί αυτό τελικά που κρίνεται και στη ΣΥΠΑ και σε κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ή τα κέρδη των επιχειρηματικών κολοσσών ή οι ζωές της εργατικής λαϊκής πλειοψηφίας. Και αυτό, αν θέλετε, επιβεβαιώθηκε και με τις εξελίξεις στην Ισπανία κτλ. Δεν θέλω να επεκταθώ. Σε σχέση όμως με όλα αυτά, με τις σχέσεις ΥΠΑ-Ελλάδας, είναι αυτό που σας είπα και στην αρχή. Mm-hmm. Τα διαπιστευτήρια ότι θα συνεχιστεί στην ίδια ρότα να υπηρετούνται οι νατοικοί σχεδιασμοί στην ευρύτερη περιοχή, τα έδωσε ο Πρωθυπουργός. Άλλωστε, όπως είπατε και εσείς, και επί κυβέρνησης, αλλά και επί κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας, που ήταν στη συνέχεια με τον Τραμπ, συνεργαστήκανε μια χαρά, ουσιαστικά με το διαβολικό καλό Τραμπ τότε που λέγανε και τα λοιπά, για να προωθηθούν οι αντίστοιχοι επικίνδυνοι σχεδιασμοί που, αν θέλετε, κατά τη γνώμη μας, εμπλέκουν τη χώρα μας ακόμα περισσότερο σε αυτό το ανελαίτο κουβάρι. 10 κόμματα, δύο πολιτικές και στα ελληνοαμερικανικά, λέει το όκου. Εμείς λέμε ότι ήταν ανάμεσα στη σκύλα και τη χάριβδη ο αμερικανικός λαός. Πάμε λίγο στο... Απαρά τις επιμέρους διαφοροποιήσεις που υπήρχαν και στις διεθνείς συμμαχίες. Και πάρα πολύ χρόνο. Πραγματικά οι μισθοί. Επειδή αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας μπορεί να ζοριστεί και να επιβληθούν ανάσες ανακούφιση για την πλειοψηφία του κόσμου που αγωνιά όποτε πάει ακόμα και στο σούπερ μάρκετ, με αυτές τις κινητοποιήσεις που γίνονται όλο το προηγούμενο διάστημα και θα συνεχιστούν με κορύφωση την απεργία στις 20 Νοέμβρη, είναι οι απεργιακές κινητοποιήσεις στο λιμάνι, οι απεργιακές κινητοποιήσεις των τελιβεράδων, στους εκπαιδευτικούς, στους υγειονομικούς, οι κινητοποιήσεις μαθητών και φοιτητών, αλλά και σήμερα έχει κινητοποίηση των ελευθεροεπαγγελματιών για να καταργηθεί το άθλιο φορολογικό νομοσχέδιο που έφερε η κυβέρνηση. Αυτή η πραγματική εργατική λαϊκή αντιπολίτευση με κριτήριο τα συμφέροντα των εργαζομένων και με σύνθημα δώστε μισθούς, δώστε λεφτά για μισθούς, υγεία, παιδεία, έξω η Ελλάδα από του πολέμου τα σφαγιά.